Να σας ευχαριστήσουμε όλους και όλες που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση των σωματείων και των εκπροσώπων των εργαζομένων στον χώρο των οπτικοακουστικών. Είναι μια συνέντευξη τύπου σε μια δύσκολη συγκυρία. Το θέμα είναι η κατάργηση των αδειών άσκησης επαγγέλματος μέσω του πολυνομοσχεδίου, η υποβάθμιση που μέσα από αυτό προκύπτει η υποβάθμιση της διαδικασίας της παραγωγής της τέχνης, δηλαδή υποβάθμιση της ποιότητας της δουλειάς, απαξίωση της παιδείας και των τίτλων των σπουδών, κατάργηση των προδιαγραφών ασφαλείας και κάποια συνακόλουθα τα οποία θα σας τα αναπτύξουν οι συνάδελφοι. Να σας πω ποιοι παρευρίσκονται σήμερα μαζί μας. Καταρχήν είναι τα σωματεία τα οποία καλούν την σημερινή συνέντευξη τύπου. Από την ΕΤΙΤΑ είναι ο Σκεπετζάκης ο Γιώργος, ο πρόεδρος, Κούνης Δημήτρης από την Ποσπέρτ, Παπαδημητρίου από την ΕΤΕΚΤ, Παπαδόπουλος από την ΕΤΙΤΒΕ, Καγκελάρης Δημήτρης από την Πάτρα, από το Σωματείο Τεχνικών της Πάτρας, ο Παπαδόπουλος από την Εταιρεία Ελλήνων Σκηνοθετών, πρόεδρος, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Θεάματος Ακροάματος μέσω του προέδρου του και ο υποφαινόμενος που συντονίζει τη σημερινή διαδικασία, Δημήτρης Παλαιοχωρίτης. Επίσης υπάρχει αντιπροσωπεία από τη βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, την κυρία Κανέλη, αντιπροσωπεία από το ΕΠΑΜ και παρευρίσκεται επίσης και ο νομικός σύμβουλος που θα πει ορισμένα πράγματα που θα χρειαστούμε, ο κύριος Δημήτρης Περπατάρης. Και η Μαρία, συγγνώμη, Λοιπόν, και η κυρία Μαρίου Αντωνιάδου. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο για να ξεκινήσει η διαδικασία στον Γιώργο Σκεπετζάκη από την Ένωση. Πρώτα ο Πάνος ο Παπαδημητρίου από την ΕΤΕΚΤ, λοιπόν. Χαιρετώ κι εγώ. Μπαίνω κατευθείαν στη διαδικασία το πώς έχουν φτάσει εδώ. Είχαμε μπλέξει με ένα νόμο 39-19 περί κλειστών επαγγελμάτων. Ξεκινά από τη βάση των πραγμάτων. Δεν είχαμε ενταχθεί ποτέ στον νόμο 39-19, δεν είμαστε κλειστό επάγγελμα. Ο καθένας θα μπορούσε να μπει σε οποιαδήποτε ειδικότητα εφόσον έβγαζε ένα σχολείο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μια οδηγία που στηρίζει τη μόρφωση. Αυτό εμείς το είχαμε ξεκινήσει από το 1976 με τον νόμο 358 του 1976 που έλεγε για τους τεχνικούς κινηματογράφου τηλεόρασης. Το συνέχισε η Μελίνα Μερκούρη προωθώντας καινούργιες ειδικότητες και την παιδεία και το όνειρο ενός πανεπιστημίου. Και φτάσαμε σήμερα μετά από μία πίεση στο Υπουργείο Οικονομικών υποτιθέμενα από τους εκπροσώπους της Τρόικα ως κλειστό επάγγελμα να γίνει πλήρη κατάργηση του νόμου του 1976. Με συνέπεια, αυτή τη στιγμή ο καθένας που δηλώνει να κάνει εξειδικευμένη εργασία στον χώρο της τηλεόρασης και του κινηματογράφου, χωρίς να έχουν βάλει καν ότι χρειάζεται η υποχρεωτική εκπαίδευση του γυμνασίου. Αυτά συμβαίνουν μόνο στη χώρα τη δική μας. Είχαμε πάρει είχαμε δώσει στο Υπουργείο Πολιτισμού να ακολουθήσει τον νόμο του 39-19 για να μας βγάλει αν είμαστε κλειστό ή ανοιχτό επάγγελμα. Βγήκε ότι είμαστε ανοιχτότατο, ότι χρειάζεται η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος και στέκομαι τώρα στη λέξη άδεια ασκήσεως επαγγέλματος γιατί είναι παρεξηγημένη. Η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος δεν ανήκει και δεν χορηγείται από κανένα σωματείο στην Ελλάδα όπως στο εξωτερικό. Ήταν μέσω Υπουργείου Πολιτισμού. Η διαδικασία το να πάρει κάποιος άδεια και να μπει στον χώρο του κινηματογράφου ή της τηλεόρασης ήταν καθαρά τυπικός από τη στιγμή που υπήρχε ένα πτυχίο πιστοποιημένο από τον ΟΕΠ στη Νέα Ιωνία. Αυτό εμείς το είχαμε πει ως χαρτογράφηση. Και δεν δίνουμε ή δεν δίνουμε άδειες ανάλογα κόβαμε πρόσωπα ή όχι, ή με γνώσεις που έχουν. Χαρτογράφηση αυτή δεν ξεκίνησε στην Ελλάδα να γίνεται γιατί εμείς είμαστε πιο έξυπνοι από τους ξένους. Το Ευρωπαϊκό Ίδρυμα για τη Βελτίωση των Συνθηκών Διαβίωσης Εργασίας, που είχε ξεκινήσει από το 2009 και η τελευταία έκδοση είναι το 2013,
αναφέρει συγκεκριμένα πράγματα και μας είχε στο υψηλό μορφωτικό επίπεδο των συγκεκριμένων multimedia στο 52% και με τη χαρτογράφηση για την τελευταία απόφαση που πάρθηκε υπολογίζουν στο 7,9%. Αυτά τα νούμερα δεν ξέρω αν σας λένε κάτι, για μας λένε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό το πιο σοβαρό κομμάτι είναι ότι μετά από χρόνια αγώνα να ανοίξουμε ένα πανεπιστήμιο που δεν είναι καθαρό αίμο κινηματογράφου, παράρτημα είναι και σε αυτό, γιατί στην Ελλάδα έχουμε καταντήσει όλα να είμαστε παραρτήματα, μπαίνοντας η κατάργηση του 76 ουσιαστικά καταργεί όλη την εκπαίδευση στην Ελλάδα από τη στιγμή που δεν χρειάζεται να έχεις ένα τέτοιο πτυχίο. Είμαστε η μοναδική χώρα στον κόσμο που ξαφνικά γυρνάμε πάλι στη διαδικασία του 1971 επί Χούντας, που μας θεωρούσαν ανειδίκευτους για δικούς τους λόγους. Φτάσαμε σε ένα σημείο να έχουμε καταρτήσει ένα επαγγελματικό επίπεδο, για να μην καταργώ και τους παλιούς, τους πρακτικούς αποφύνω, αλλά μετά σιγά σιγά με τα ΤΕΗ και με την εξειδικεύσεις να μπορούμε να είμαστε family των ξένων συνεργείων, ερχόμαστε πάλι σε μια διαδικασία το αν θέλει κάποιος ένας τεχνικός να πάει στην Αγγλία να κάνει κάτι, δεν έχει πια κανένα αποδεικτικό στοιχείο, ακόμα και όταν να σταματήσουν για έλεγχο στον δρόμο, δεν μπορεί να αποδείξει αν έχει λείψει φωτογράφους. Εκτός αν κουβαλάει μαζί του, ας πούμε, τίτλους, που είναι θέσφατο από τον νόμο των πνευματικών δικαιωμάτων. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί ξαφνικά μας ξαναβάζει πάλι σε μια διαδικασία του ανειδίκευτου εργάτη. Και κλείνω και λέω ότι στη διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν έχει καμία σχέση με την Τρόικα, το μόνο αναγνωρίσιμο σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, όπου βγαίναμε και ταξιδεύαμε και δουλεύαμε, ήταν αυτό το χαρτί που λεγόταν άδεια ασκήσεως επαγγέλματος από το Υπουργείο Πολιτισμού. Ήταν αναγνωρίσιμο ακόμα και στην Αμερική που είχα ταξιδέψει εγώ. Σήμερα ξαφνικά είμαστε μια χώρα που μπορεί να έρθει κάποιος ξένος να δουλέψει, αλλά εμείς δεν μπορούμε να πάμε στη χώρα του ξένου να δουλέψουμε. Αυτά. Τα υπόλοιπα στον κύριο Σοπετζάκη. Εγώ θα αναφερθώ λίγο στη διαδικασία που είχαμε με τον Υπουργό Πολιτισμού, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, με τον οποίο ζητάγαμε ραντεβού από το Σεπτέμβριο του 2013 και μας είχε παραμπέμψει στο διευθυντή του πολιτικού του γραφείου, τον κύριο Καρακατσάνη, με τον οποίο είχαμε την επαφή όσον αφορά τις άδειες ασκήσεως, τους τίτλους σπουδών και όλα αυτά που συζητάμε. Έγινε μια επιτροπή στο Υπουργείο Πολιτισμού με συμμετοχή και των εργοδοτών για την κατάργηση της άδειας τον Νοέμβριο του 2013. Είδαμε μεγάλη έκκληση τους εργοδότες να δίνουν κείμενα στο Υπουργείο Πολιτισμού, τα οποία τα έχουμε και μαζί μας, σχέδια δηλαδή νόμου, μέσα στα οποία καταργούσαν περίπου τις μισές ειδικότητες της τηλεόρασης και του κινηματογράφου, και θα αναφέρω ενδεικτικά ότι θα μπορεί ο δημοσιογράφος να κάνει και κάμερα σύμφωνα με τα χαρτιά που καταθέσαν στο Υπουργείο Πολιτισμού. Μιλώντας στον κύριο Καρακατζάνη, ο οποίος είναι, προανέφερα πριν, ο υπεύθυνος του πολιτικού του γραφείου του Υπουργείου Πολιτισμού, μας είπε ότι μην ανησυχείτε παιδιά, ο κύριος Παναγιωτόπουλος δεν πρόκειται ποτέ να περάσει κάτι τέτοιο. Αυτή η διαδικασία κράτησε μέχρι και λίγες μέρες πριν το πολυνομοσχέδιο. Μερικές μέρες πριν κατατεθεί αυτό το πολυνομοσχέδιο που μας καταργεί ουσιαστικά και τυπικά, είχαμε συνάντηση μαζί του και μέχρι και τελευταία στιγμή μας έλεγε ότι δεν πρόκειται να περάσει τίποτα αν δεν συμφωνήσετε κι εσείς τέλος πάντων στο κείμενο το οποίο θα σταλεί στην Τρόικα, που υποτίθεται ότι αυτοί πιέζουν για την κατάρριξη των αδειών μας. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά ότι πίσω από αυτή την ιστορία κρύβονται ντόπια συμφέροντα και με πρόσχημα την Τρόικα περάσανε αυτό το νομοσχέδιο το οποίο μας καταργεί. Μέχρι και τελευταία στιγμή λοιπόν οι παράγοντες του Υπουργείου Πολιτισμού μας διαβεβαιώνανε ότι δεν πρόκειται ποτέ να γίνει κάτι αν δεν έχει και τη δική μας, όχι έγκριση, αλλά τουλάχιστον να μας ενημερώσουν για το συγκεκριμένο θέμα. Με έκπληξη την Παρασκευή πριν το πολυνομοσχέδιο, μας ενημερώσανε ότι, και μάλιστα βουλευτής της αντιπολίτευσης, ότι μέσα σε μία γραμμή, στις 200 σελίδες, θα σας το διαβάσω ως έχει, το άρθρο 1 του νόμου 358 του 1976 όπως ισχύει καταργείται. Με αυτή λοιπόν την πρόταση
μας μετατρέψανε σαν ενδίκευτους εργάτες και μπορεί πια οποιοδήποτε να κάνει το οτιδήποτε. Αυτό έχει σαν συνέπεια στην ασφάλεια των εργαζομένων, στην ποιότητα του παραγόμενου υλικού, φθηνά εργατικά χέρια και εργαζόμενους πολυεργαλεία. Μετά από πίεση και μια πορεία που κάναμε κάτω από το Υπουργείο Πολιτισμού, εδέησε ο κύριος Παναγιωτόπουλος να μας δεχτεί στο γραφείο του και να μας πει ότι δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Η πίεση της Τρόικας ήταν ασφιχτική. Δεν είχε ξαναδεί, λέει, ποτέ ανθρώπους με τόσο μένος ενάντια στα συμφέροντα των εργαζομένων. Και το εύλογο ερώτημα το δικό μας ήταν πώς είναι δυνατόν να υποκύπτουν σε τέτοιες πιέσεις. Δεν μας απάντησε. Επέμενε, έριξε την μπάλα αλλού, σε άλλες ειδικότητες. Μας ανέφερε τους ταξιτζίδες, τους ένστολους. Και σε ερώτηση της Κωνσταντίνας της ΕΤΕΚΤ, το πονημό της, Βαρτοξία Βαρδοπούλου, ότι εμείς δεν είμαστε ούτε ένστολοι ούτε ταξιτζίδες και εκπροσωπούμε ένα συγκεκριμένο φορέα, πάλι δεν απάντησε. Μου έκανε εντύπωση μια συνάντηση που είχαμε κάνει λίγες μέρες πριν με τον κύριο Παναγιωτόπουλο με στέλεχος του Υπουργείου Πολιτισμού, ο οποίος μας ανέφερε, μάλλον από κεκτημένη ταχύτητα, γιατί πιθανόν δεν ήθελε να το πει, ότι η Τρόικα, αν είναι η Τρόικα από πίσω, απαιτεί να μην υπάρχει κανένας, δηλαδή ο εργοδότης να μπορεί να προσλαμβάνει τον οποιοδήποτε με τον οποιοδήποτε μισθό. Επειδή μου έκανε φοβερή εντύπωση η ομότητα που μας το είπε, του ζήτησα να το επαναλάβει. Και μας το ξαναείπε έτσι όπως το είπα πριν από λίγο. Περιμένουμε μια συνάντηση, μας είπε ότι θα κάνει μια διυπουργική επιτροπή με τον Υπουργό Παιδείας και με τον Υπουργό Εργασίας για να κοιτάξουμε το θέμα. Αλλά αν κρίνετε κι εσείς ότι ενώ ζητάμε συνάντηση μαζί του από το Σεπτέμβριο του 2013 και η συνάντηση έγινε μετά από 8 περίπου μήνες, μετά από πίεση κάτω από το Υπουργείο ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, εγώ αμφιβάλλω πάρα πολύ για τις προθέσεις τους. Εμείς έχουμε ενημερώσει όλα τα κόμματα, ή τουλάχιστον είμαστε στη διαδικασία να ενημερώνουμε τα κόμματα αυτό που έχει συμβεί. Σε συνομιλίες που έχουμε κάνει οι συνάδελφοι που έχουμε τη δυνατότητα να μιλάμε με βουλευτές λόγω της φύσης της δουλειάς μας, έτσι. Οι περισσότεροι λένε ότι δεν ξέρουν τίποτα, ότι είναι μια γραμμή, λέει, την οποία δεν την είχαμε λάβει υπόψη μας, το θεωρούν απαράδεκτο και αδιανόητο. Παρά τα αυτά όμως το ψηφίσανε. Δεν θέλω να αναφέρω τώρα ονόματα υπουργών και βουλευτών της συγκυβέρνησης, οι οποίοι μας το είπαν αυτό. Αλλά είναι αρκετοί αυτοί. Ο στόχος μας από εδώ και στο εξής είναι να επανέλθει αυτό το πράγμα, αν όχι άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, οι τίτλοι σπουδών. Δηλαδή, το να ασκήσει κάποιος το επάγγελμα, να έχει κάποιο συγκεκριμένο τίτλο σπουδών. Δεν μπορεί ο Μοντέρ να είναι απόφοιτος νηπιαγωγείου, γιατί έτσι το έχουν μετατρέψει. Μπορεί οποιοδήποτε να κάνει το οτιδήποτε. Να τον προσλάβει και με μισθό βασικό. 5,86. Και αν είσαι κάτω από 25, μείον 10%. Αυτά ήθελα να πω προς το παρόν. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, άμα χρειαστεί να πω κάτι άλλο, θα προσθέσω και κάποια άλλα πράγματα. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ. Ναι, εντάξει. Όχι, ναι. Να μιλήσει εγώ προφανώς τελευταία γιατί δεν είναι κάποιος από το σωματείο. Δεν θα μιλήσει, η παρουσίαση έγινε. Εντάξει. Απλώς πάταγα άλλο κουμπί και δεν μπορούσα να σας ανακοινώσω. Δεν πειράζει, κάποιος θα να κλείσει. Εγώ θεωρώ θα ήτανε. Γιατί και εγώ μέλος της ΕΣΥΑ είμαι. Έχω διπλή ιδιότητα. Δουλεύω σε αυτό το χώρο περίπου, όχι περίπου, 40 χρόνια. 39,5, άμα θέλετε. Και είμαι και στο ΚΚΕ βουλευτής. Και επομένως αυτά περάσαν από τα χέρια μου μέσα στη Βουλή. Δεν θα πω ότι είναι αυτονόητο ότι δεν τα ψήφισα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Ούτως ή άλλως έχετε και ένα μείζον πρόβλημα πέρα από την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Έχετε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Και οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας για μένα είναι κεντρικό ζήτημα. Γιατί αν υπήρχαν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας και υπήρχε και ο προσανατολισμός να παλέψετε συλλογικά για να μην καταργηθεί θεμελιώδες εργασιακό δικαίωμα, όλα τα υπόλοιπα θα ήταν σχεδόν απίστευτα να εφαρμοστούν. Θα ήταν αδύνατο να εφαρμοστούν.
δεν θα μπορούσαν να εφαρμοστούν. Αυτή τη στιγμή είσαστε διασπασμένοι ακριβώς επειδή τα ατομικά σύμφωνα κυριάρχησαν, πίεσαν, εκβίασαν, εξόντωσαν, εξάντλησαν. Δεν θα μιλήσω για ενσωμάτωση, δεν θα μιλήσω για τίποτα. Με ξέρετε πάρα πολλά χρόνια, δεν λέω εδώ μέσα κάτι διαφορετικό από αυτό που έλεγα στα κανάλια. Ξέρω όμως ότι, πιστέψτε με, και μοντάζ ξέρω, και να πατήσω τα κουμπιά ξέρω. Ξέρω μοντάζ από την εποχή που ήταν με τα κοψίματα στο φιλμ. Τις μονταζιέρες, όχι τις πολιτικές μονταζιέρες για τις οποίες γίνεται τόσο πολύς λόγος. Έχω αρνηθεί να κάνω τη δουλειά, ακόμα και όταν δεν μπορούσα να κάνω εγώ τη δική μου τη δουλειά, εξαιτίας είτε απεργίας είτε οτιδήποτε άλλου πράγματος. Εδώ και 40 χρόνια, δεν είναι τωρινό. Γι' αυτό και είμαι εδώ. Είμαι εδώ με την οικειότητα του ανθρώπου, ο οποίος ανήκει, όχι στην οικογένεια του Αντένα ή του Μέγκα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, στην οικογένεια των ανθρώπων του επαγγέλματος των media. Είμαι όμως και εξαιρετικά ανήσυχη, διότι άκουσα τη φράση «Η Ευρώπη προάγει την παιδεία». Μετά την Μπολόνια, η Ευρώπη εμπορεύεται την παιδεία. Υπάρχει Μπολόνια. Δεύτερον, θα πρέπει να σας θυμίσω και λίγο προηγούμενους νόμους, οι οποίοι τώρα, επειδή φτάσανε στο σπίτι των τεχνικών, είμαστε των οικειών ημών εμπιμπραμένων ημείς άδετε, έχει προηγηθεί αυτό, έτσι, ως διαδικασία και ως κατάσταση. Συνέβαινε σε άλλους χώρους, συνέβαινε σε άλλα επαγγέλματα, δεν είχε φτάσει στους τεχνικούς. Τώρα που έφτασε και στους τεχνικούς, το ξέρουν και οι τεχνικοί. Για να είμαστε και ρεαλιστές. Δεν είναι λοιπόν ζήτημα ανοίγματος επαγγέλματος. Θυμάστε εκείνη τη διαβίου εκπαίδευση. Θυμάστε τις δεξιότητες. Γιατί να μην είναι μια καθαρίστρια που προσλαμβάνεται σήμερα, έχει και δεξιότητες λίγο από ήχο και λίγο από κάτι άλλο. Έχει μάθει και στο λάπτοπ της, έχει αγοράσει και ένα πρόγραμμα που μπορεί να μοντάρει θαυμάσια. Κάνει οικιακή παραγωγή, γιατί όχι. Τη σηκώνει, είναι selfie διαδικασία. Γι' αυτό και υπερπροβάλλονται αυτά. Και προχωρούν προς τα έξω και τα καθιστούν πιστικά προς τους άλλους. Είναι κεντρικά τα ζητήματα και είναι και κεντρική η μάχη. Το ότι έχετε μια εξαιρετική δύναμη από εσάς να εξαρτώνται τα προϊόντα που βγαίνουν έξω και δεν την ασκείτε, επιτρέψτε μου να το πω, είναι δικό σας πρόβλημα. Είσαστε οι μόνοι που έτσι και κατεβάσουν τα χέρια, τίποτε δεν παίζεται. Το έχω ζήσει στην ΕΡΤ, στη δεκαετία του 70, το έχω ζήσει στην ΕΡΤ και αλλαχού στη δεκαετία του 80, το έχω ζήσει στη δεκαετία του 90, είμαστε στη δεκαετία του 2000, την περάσαμε και αυτή, είμαστε στη δεκαετία του 2010. 50 χρόνια. 50 χρόνια. Συνδικάτο τύπου δεν φτιάξαμε ποτέ. Δεν το φτιάξαμε ποτέ το συνδικάτο τύπου. Και γιατί να μην ζητήσω τη βοήθεια για να είναι αποτελεσματικά αυτά τα πράγματα, πρωτίστως από την ουσία του επαγγέλματος που είναι η τεχνική. Γιατί να μην τη ζητήσω. Από πού θα τη ζητήσω. Από τους συναδέλφους μου δημοσιογράφους. Οι συνάδελφοί μου δημοσιογράφοι, αν θελήσουν στα μίντια, μπορούν να βγουν και μπροστά από μία ρομποκάμερα. Οι ρομποκάμερες δεν πέρασαν ούτε στην Αμερική. Με μία τεχνολογική εξέλιξη τρομακτική. Και δεν πέρασαν στην Αμερική λόγω της αντίστασης των σωματείων. Ούτε καν στα δελτία ειδήσεων. Του Fox, του ενός, του άλλου. Πράγματα για τα οποία παλεύαμε και ψάχναμε εμείς ως πρωτοπορία στα τέλη της δεκαετίας του 70, όχι τώρα. Και αυτά συμβαίνουν εδώ και δεν ανοίγει μύτη. Δεν κουνιέται τρίχα. Οι οικονομίες και τα... πρέπει να πάμε στον πυρήνα της πολιτικής. Εγώ θα επιμείνω σε αυτό. Επιτρέψτε μου να σας πω. Η αιτιολόγηση για να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα ήταν να κατέβει το κόστος. Και το κόστος κατεβαίνει εργασιακά και αρχίζει από τη βάση. Και αρχίζει από τους τεχνικούς. Αν δεν πάρετε στάση απέναντι σε ένα κέρδος το οποίο επί 30 και 40 χρόνια τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αποκόμισαν από τη δική σας τη δουλειά και από τη δουλειά των δημοσιογράφων και από τη δουλειά όλων, μέσα στους σταθμούς και μέσα στα ραδιόφωνα, στα οποία δεν γίνεται ποτέ συνεταίροι, και τώρα πρέπει να γίνετε συνεταίροι στις ζημίες δια της απολείας βασικότερων δικαιωμάτων, δηλαδή πάει στη ρίζα το πράγμα. Ανειδίκευτοι εργάτες. Αυτή είναι η ουσία. Έτσι επιτυγχάνει. Τώρα, εμένα να περιμένετε να μιλήσω εδώ πέρα για φαντάσματα περί Τρόικας και πιέσεων περί Τρόικας, η Τρόικα μπορεί να σας πει που είναι καμιά καλή ταβέρνα. Αλλά να ήξερε τη λεπτομέρεια της παραγράφου αυτής εσωτερικά μέσα σε αυτό, αποκλείεται. Αυτά είναι υπαγορευμένα. Τα 3/4 της πολιτικής είναι υπαγορευμένα. Σε κεντρικό επίπεδο, πολιτικό και ιδεολογικό, μετά το Μάστριχτ, δεν πάνε να λέτε ότι λέμε και ξαναλέμε τα ίδια. Το Μάστριχτ είναι η αιτία της καταστροφής. Αυτά που εφαρμόζονται τώρα εδώ, μνημόνια, ξεμνημόνια, Πορτογαλίες, Ιρλανδίες, είναι Μάστριχτ. Εργασιακά δικαιώματα δεν πρέπει να υπάρχουν στην Ευρώπη. Τώρα, ο τρόπος για να επιβάλλεις μία πολιτική είναι να την πλασάρεις και ιδεολογικά. Και την πλασάρεις ιδεολογικά όταν ελέγχεις τα μίντια. Και πώς ελέγχεις τα μίντια? Για των ελεγχομένων.
Δεν χρειάζεται κανένας ιδιαίτερος τρόπος να το καταλάβει κανένας. Τα ίδια προβλήματα που έχετε εσείς τα έχουν κατά την άποψή μου και οι δημοσιογράφοι. Πάρα πολλοί δημοσιογράφοι αυτή τη στιγμή ζητάνε το ψωμάκι τους σε μπλόγκια. Στα μπλόγκια δουλεύουν. Στα μπλόγκια. Μπλογκοκρέμαστοι είναι. Με μπλοκάκια. Δεν έχουν το ωράρια, δεν έχουν τις συνθήκες, δεν έχουν τίποτα, δεν γίνονται κρατήσεις, δεν έχουν ιδιότητα. Και μην ξεχνάτε ότι και εκεί βαθιά ταξικό είναι το ζήτημα. Υπάρχουμε δημοσιογράφοι, μεταξύ αυτών και εγώ. Καλά, υπήρχαν και πολλοί που απορρίσανε πως βρέθηκα εγώ στο ΚΚΕ. Με είχαν ψηφίσει εδώ με το ΚΚΕ το 1992. Στην Ποεσή, στο δευτεροβάθμιο. Με είχαν ψηφίσει εδώ μέσα, σε αυτή την αίθουσα, οι συνάδελφοί μου. Είχα εκλεγεί στην Ποεσή. Οι ίδιοι γράφαν από κάτω με την υπογραφή του το 1999 τι δουλειά έχει αυτή στο ΚΚΕ. Όταν κατέβηκα βουλευτής. Υπάρχουν λοιπόν δύο ειδών κατηγορίες συναδέλφων δημοσιογράφων. Είναι ακριβώς το ίδιο με τις δύο κατηγορίες τεχνικών αύριο το πρωί. Έχω δει πως συγκροτούνται συνεργεία, ξέρω πως συγκροτούνται συνεργεία, ξέρω ποιοι φτιάξαν συνεργεία, ξέρω ποιοι πήραν εργολαβίες, ποιοι τις κάναν απ' έξω. Υπάρχει και μια μεγάλη μερίδα τεχνικών που έβγαλε τα χέρια της και έβγαλε τα μάτια της. Αντιστρατεύτηκε την ίδια στη δουλειά με επιχειρηματικές δραστηριότητες παράλληλες με τις άλλες. Επειδή τα πράγματα πρέπει να τα λέμε με το όνομά τους. Ποτέ δεν είναι αργά για να διορθώσει κάποιος κάτι και να συνειδητοποιήσει ότι είναι σε λάθος δρόμο και σε λάθος πολιτική. Ούτε καν και σε λάθος ψήφο. Επιτρέψτε μου, μέρες που είναι τώρα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω καθόλου. Διότι θα καταλήξουμε στην νομιμοποίηση της κολυβήθρας του Σιλοάμ διά της ψήφου κάθε αμαρτίας που έχει γίνει με εν ονόματι του κέρδισα και το καινούριο. Εντάξει. Μπορεί και κάποιος σε αυτή τη ζωή να γίνει μπέος. Δεν έχω πρόβλημα. Ή να είναι πρίγκιπας των Σεπολίων. Μαύρος πρίγκιπας των Σεπολίων. Γίνεται και αυτό. Δεν είναι εκεί το ζητούμενο. Το ζητούμενο θέλει συλλογική δράση αυτή η ιστορία. Χωρίς συλλογικότητα δράσης, στο επίπεδο της ταξικής θεώρησης των πραγμάτων, δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ εξουσία και αφού δεν θα υπάρξει εξουσία, δεν θα υπάρξει και αξιοπρέπεια. Δεν θα υπάρξει. Τώρα, αν είχαμε πραγματικό συναγερμό για αυτό που συμβαίνει, να μετατραπεί σε ανειδίκευτο εργάτη και να διαγραφεί στην πραγματικότητα από την εργατική και σπουδαστική διαδικασία, από την πείρα σου, από τα πάντα. Να ανοίξουμε συζήτηση για την αξία και την υπεραξία της εργασίας. Αν συνέβαινε αυτό και υπήρχε ένα ποσοστό συνείδησης λίγο μεγαλύτερο από αυτό που λένε των μικρών κομμάτων, εδώ πέρα θα είχε λιώσει σήμερα η ΕΣΥΑ. Δηλαδή θα ήταν όλοι έξω να πέσουν χάμω. Θα είμαστε σαν τα σταφύλια της οργής. Ωραίο μυθιστόρημα. Ωραία. Μετά γίνεται παλιό καλό κρασί. Την πατάμε την οργή, την κάνουμε ένα κρασί και την πίνουμε, μεθάμε και λιγάκι και ξεχνιόμαστε. Και με ένα κρασί ξεχνιόμαστε, με ένα σωματείο ξεχνιόμαστε, με μια παράσταση ξεχνιόμαστε. Πήγα στο δικαστήριο, εντάξει, είχα απέναντί μου. Σας είπε κανένας ότι δεν τους ξέρω και τους μεν και τους δε και τους από εδώ και από εκεί και τους εργοδότες. Εμείς αλλάζουμε. Οι εργαζόμενοι αλλάζουμε προς τα κάτω. Αλήθεια αλλάζουμε. Αλλάζουμε και αλλάζουμε άσχημα. Υποχωρούμε και δεχόμαστε τον εκβιασμό. Και δεχόμενοι τον εκβιασμό είναι εξαιρετικά απλό και εύκολο να δεχτούμε και τα υπόλοιπα. Και μετά να τα αναλύσουμε σε ένα υψηλό επίπεδο. Δεν ήρθα εδώ για το υψηλό επίπεδο. Ήρθα για μία έκκληση. Έκκληση, κυριολεκτό. Είναι τραγικό να ξυπνήσετε αύριο το πρωί και να μην μπορείτε να πείτε. Σε ρωτήσουν, μαμά, τι δουλειά κάνεις, μπαμπά, τι δουλειά κάνεις. Τι απαντήσετε. Να απαντήσω εγώ. Αυτό, τι θα απαντήσετε. Απαντήσετε απολυμμένος. Ιδιότητα όμως δεν θα έχετε. Το απολυμμένος πια είναι 1,5 εκατομμύριο στην Ελλάδα. Αύριο το πρωί θα είναι 2. Αυτοί που έχουν εργασία δεν είναι απλήρωτοι ως εργασία. Επομένως και το που έχουν εργασία, αν δεν πληρώνεις την εργασία, τι νόημα έχει. Αυτή τη στιγμή που συζητάμε στη Γενέβη, δεν αστειεύομαι. Ελάχιστοι το γνωρίζουν. Γιατί έχουν οι συζητήσεις. Αυτή τη στιγμή στη Γενέβη συζητιέται το δικαίωμα για μαζικές απολύσεις ως ύψιστο δικαίωμα ανθρώπινο και πολιτισμικό και πολιτιστικό στην υπέροχη Ευρώπη. Πήγαν στη Γενέβη που είναι ουδέτερο έδαφος. Εκεί ο χρυσός σε φέρνει απλώς πιο κοντά στο χρήμα. Δεν είναι καδένα. Λοιπόν, και δεν θέλω να πάρει και προεκλογικό χαρακτήρα, γιατί εγώ είμαι εδώ. Το ΚΚΕ κατεβαίνει στις εκλογές. Ευτυχώς πήγε εξαιρετικά καλά. Ευτυχώς πήγε πάνω από τη Χρυσή Αυγή. Και επειδή δεν πιστεύω ότι όλα αυτά τα πράγματα λύνονται στο πολιτικό επίπεδο χωρίς κάποιος να έχει και ιδεολογική τοποθέτηση απέναντι σε αυτά. Αυτά περί. Εντάξει, κοιτάξτε να δείτε. Ο Καψής έβαλε μαύρο στην ΕΡΤ και είναι υποψήφιος. Πάρα πολλοί συνάδελφοι, οι οποίοι βρέθηκαν αντιμέτωποι με αφίσες στα εξάρχεια. 50-60 ονόματα διάβαζα. Συναδέλφων δημοσιογράφων, αλήτες, ρουφιάνοι δημοσιογράφοι. Με προκηρυγμένο το κεφάλι.
Οι μισοί από αυτούς είναι υποψήφοι σήμερα σε ψηφοδέλτια. Οι ίδιοι που τους λέγανε έτσι σήμερα δεν λένε ότι είναι αλήτες ρουφιάνοι δημοσιογράφοι. Προσέξτε, σε όλο το επίπεδο λοιπόν της εντύπωσης, οι άνθρωποι μπορεί να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο τους αντιμετωπίζουν οι άλλοι μόλις βρεθούν απέναντί τους από κάπου που τάζεις. Από κάπου που δίνεις και παράγεις. Δεν έχετε τη δυνατότητα να το αλλάξετε παρά μόνο με συλλογικές διαδικασίες. Και οι συλλογικές διαδικασίες είναι συλλογικές διαδικασίες. Αρχίζουν από τη σύμβαση, αρχίζουν από το σωματείο. Ο αγώνας δεν μπορεί να γίνει στη Βουλή. Ούτε με επίδραση και επιρροή. Ούτε με επίδραση και με επιρροή. Έχουν καταστραφεί δικαιώματα εργατών και τι θα μου πείτε ότι φταίει η πλειοψηφία των μηχανικών βουλευτών. Έχουν καταστραφεί δικαιώματα δικηγόρων. Θα μου πείτε ότι φταίει η πλειοψηφία των βουλευτών δικηγόρων. Μα άμα πάμε με αυτή τη συντεχνιακή, στενή, αποειδεολογικοποιημένη και απολύτικη προσέγγιση, τότε άμα κάνετε δηλαδή τους 300 βουλευτές 100 ή 50 ή 20, θα έχετε και την ψευδέστηση ότι κάτι άλλαξε. Άμα καταργήσετε δε και τη Βουλή, όπως λέει η Χρυσή Αυγή, τότε θα αλλάξουν όλα ριζικά. Μα τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να αλλάξει. Τίποτε. Όσο επιτρέπεται σε κάποιον στον επαγγελματικό χώρο να μην υπογράφει με την τέχνη του, τις σπουδές του, τις γνώσεις του και να εισπράττει την αξία του, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Εγώ θα σας πω ότι είμαι οικειοθελώς εδώ. Και σε προσωπικό και σε πολιτικό επίπεδο. Δεν είμαι σε καμία διατεταγμένη υπηρεσία. Θεωρώ ότι είμαι στο φυσικό μου χώρο. Το πρόβλημά σας είναι ο φυσικός δικαστής. Και ο φυσικός δικαστής δεν είναι το κοινό. Δεν είναι. Δεν είναι. Όσο και να το κολακέψει κάποιος, όσο και να του κάνει αέρα, δεν είναι ο φυσικός σας χώρος. Γιατί αυτός δεν ξέρει εσείς τι κάνετε σε αυτή τη δουλειά. Σας ευχαριστώ, στη διάθεσή σας ό,τι θέλετε, σε οποιονδήποτε αγώνα, παρούσα ήμουνα, δεν... Συνηθίζω να μπαίνω λίγο στην άκρη ακριβώς επειδή είμαι εύκολα αναγνωρίσιμο πρόσωπο. Επομένως, αν δεν με δείτε, εσείς φταίτε, δεν φταίω εγώ. Αστειεύομαι και σας ευχαριστώ που μου δώσατε τη δυνατότητα να είμαι εδώ και παρακαλώ πολύ αυτό να μην εκλειφθεί ως προεκλογική ομιλία. Δεν είμαι υποψήφια, δεν εντάσσεται σε τίποτα και δεν έχω καταφύγει ποτέ στον επαγγελματικό μου χώρο ως βουλευτής. Οι περισσότεροι με ξέρουν. Είμαι ο μοναδικός άνθρωπος που δεν έχει κάνει περιοδεία στους χώρους τους επαγγελματικούς για να μην πάρει συντεχνιακή μορφή. Ο Δημήτρης Οκούνης, στη συνέχεια από την Ομοσπονδία Προσωπικού Εργαζομένων Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης. Καλημέρα και από μένα. Πριν φτάσουμε για τις άδειες και για τις συλλογικές συμβάσεις, θα πω δύο μικρά συμβάντα. Το ένα έγινε την Παρασκευή. Μου ήρθε μήνυμα στο προσωπικό μου τηλέφωνο από το πολιτικό γραφείο του κυρίου Καψί ότι είχε ομιλία προχτές στον Γκάζι. Το αποκορύφωμα ήρθε εχθές όταν στο σπίτι μου έφτασε ένας φάκελος με ψηφοδέλτιο πάλι από τον κύριο Καψί. Τους κάλεσα στο τηλέφωνο, αλλά δυστυχώς δεν πήρα απάντηση. Προφανώς είχαν φύγει, είχαν κλείσει το γραφείο, είχαν άλλες ασχολίες. Όταν συμβαίνουν όλα αυτά, καταλαβαίνετε που έχει φτάσει το επίπεδο όλων αυτών που διεκδικούν την ψήφο τη δική μας και του ελληνικού λαού. Πάντως εμένα δεν μου στείλω Κασιδιάρης να πάω στην εκπομπή του. Θέλω να πω δηλαδή ότι ή δεν ξέρουν που βρίσκονται, δεν ξέρουν που πατάνε και όλα αυτά που συμβαίνουν όχι μόνο στο δικό μας χώρο και για να πω και για την ΕΡΤ, όταν έφτασαν μέσα σε μία νύχτα να πετάξουν στον δρόμο 2.500 ανθρώπους και τις οικογένειές τους, που σημαίνει πολύ περισσότερο από 2.500, χωρίς να υπολογίσουν τίποτα. Σήμερα μιλάμε για τις άδειες, γιατί έτσι θέλουν να έχουν, όπως προείπαν και η κυρία Κανέλη και οι συναδελφοί μου, φτηνά εργατικά χέρια, να ορίζουν την είδηση ακόμα περισσότερο, γιατί την ΕΡΤ δεν την έκλεισαν γιατί ήταν, δεν τους εξυπηρετούσε τα συμφέροντα, όχι ότι ήταν κοστοβόρα. Ίσα-ίσα που τα τελευταία 2 χρόνια είχε γίνει μια μεγάλη προσπάθεια μέσα από τους εργαζόμενους και είχε γίνει μια περικοπή της τάξης του 35% των μισθών, με αποτέλεσμα να έχει ταμείο
Αλλά δυστυχώς, θέλοντας να δώσουν στα ιδιωτικά μέσα και θέλοντας να κατευθύνουν και να χειραγωγήσουν την ενημέρωση, έκλεισαν την ΕΡΤ. Και τώρα έρχεται το τελικό, η τελική αποψήλωση και του ιδιωτικού τομέα. Των συναδέλφων μας τεχνικών και δημοσιογράφων δεν θέλουν να το δούνε. Έρχεται ένας-ένας, θα κρεμιέται στα καγκελάκια, στα μανταλάκια και θα τον αποκεφαλίζουν. Ένας-ένας ο οποίος δεν τους κάνει το χατήρι. Να διώξουν τις άδειες, να πάρουν τους ανθρώπους που αυτοί νομίζουν ότι επειδή είναι φθηνά εργατικά χέρια μπορούν να τους κάνουν όλες τις δουλειές. Εγώ θα συμφωνήσω με τη Λιάννα την Κανέλη ότι μόνο εάν συντονιστούμε, αν καταφέρουμε αυτοί που έχουμε απομείνει να δηλώσουμε παρόν, κλείνοντας όλα τα κανάλια που έχουν απομείνει για μία μέρα, για 2 μέρες και τώρα ενώπιση εκλογών. Και σαν συντονισμό αγώνα, ρε. Να δούμε τι θα γίνει. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να συμβαίνει αυτό το πράγμα και να μένουμε όλοι στο καβούκι μας, γιατί εμείς το βιώσαμε και το βιώνουμε 11 μήνες. Πολλοί συνάδελφοί μου κλείστηκαν στον εαυτό τους, άλλοι δυστυχώς βρέθηκαν στα τάρταρα και το εννοώ γιατί έχουμε χάσει 10 ανθρώπους. Άλλοι κλείστηκαν στα σπίτια τους και δεν βγαίνουν έξω. Έχω χαρακτηριστικό παράδειγμα ενός φίλου μου κολλητού που τον παρακαλάω εδώ και 10 μήνες να βγούμε για καφέ, γιατί ξέρω ότι είναι down, είναι προς τα κάτω η ψυχολογία του και δεν βγαίνει από το σπίτι. Όλα αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα αναδείξουμε και να αρθρώσουμε το ανάστημά μας στο να μην τους αφήσουμε να κάνουν όλα αυτά που θέλουν να κάνουν. Δεν είναι δυνατόν όμως μέσα στον προεκλογικό αγώνα για την τοπική αυτοδιοίκηση, για τις ευρωεκλογές, για την περιφέρεια, να μην έχει υποθεί από κανέναν υποψήφιο ότι πέρασε αυτή η αλλαγή μέσα στο μεσοπρόθεσμο. Μα σε κανένα πολιτικό τραπέζι, ούτε καν ένας δημοσιογράφος δεν είναι φίλοι μας. Δεν είναι μέρος της εργασίας μας. Δεν είναι συνάδελφοί μας. Δεν έχει τεθεί σε κανένα κυβερνητικό, αλλά και της αντιπολίτευσης, για ποιο λόγο καταργήθηκε τουλάχιστον η εκπαίδευση. Είναι δυνατόν δηλαδή να μην ενδιαφέρει κανέναν, μόνο η ψήφο μας τους ενδιαφέρει. Δεν τους ενδιαφέρει ότι αύριο το ίδιο το παιδί το δικό τους δεν χρειάζεται να έχει πτυχίο για να πάει να δουλέψει σε μια τηλεόραση, σε ένα ραδιόφωνο. Δεν το καταλαβαίνω. Και νομίζω ότι είναι τεράστιο το θέμα και θα έπρεπε όλοι οι συνάδελφοί μας δημοσιογράφοι, γιατί έχει περάσει πολύς καιρός που πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε όλοι συνάδελφοι και δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Και θα έπρεπε να έχει γίνει αυτό και να έχει αναδειχθεί. Και νομίζω ότι είναι ένα πεδίο που μπορούμε να πιέσουμε όσοι έχουμε τη δυνατότητα, φίλους μας δημοσιογράφους που έχουν εκπομπές ή ακόμα φίλους μας πολιτικούς εντός εισαγωγικών, να αναδείξουν το θέμα έστω και αυτό το τετραήμερο που μένει μέχρι τις εκλογές. Δεν είναι δυνατόν. Μας αδικείς. Εγώ τουλάχιστον το είπα στον αέρα και μην είναι υποψήφιο. Ναι, δεν έβαλα όλο το... Είπες όλοι. Εντάξει. Στη ρήμη του προεκλογικού λόγου είπες όλοι. Η μεγαλύτερη μερίδα. Σε αυτή τη φάση και να το πετάξεις θα σταματήσουν τη συζήτηση και θα πούνε ναι, να το δούμε όμως αυτό, να δούμε το μεσοπρόθεσμο γενικά. Ναι, βλέπω ότι τις τελευταίες μέρες όλες αυτές τις εκπομπές, όσες έχω προλάβει τουλάχιστον να δω, ρίχνουν ΕΡΤ, πιάνονται, λένε 2 ατάκες, αλλά επί της ουσίας τίποτα. Δεν θέλω να γίνει το ίδιο και για την κατάργηση της παιδείας, γιατί αυτό συμβαίνει. Πέρα από τα φθηνά εργατικά χέρια, θέλουμε άτομα που να μην έχουν άποψη για τίποτα. Λοιπόν, καλή ψήφο σε όλους εύχομαι. Δείτε τα πράγματα διαφορετικά. Και θέλω να πω πάνω απ' όλα υγεία σε όλους μας. Ευχαριστώ. Κυρία Αντωνιάδου. Συνάδελφοι, σας καλωσορίζω στο σπίτι των δημοσιογράφων, οι οποίοι είναι αδέρφια με τους τεχνικούς
δίνουν πολλές ώρες κοινές μάχες στο πεζοδρόμιο για τη δουλειά τους. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Και στο διασωματιακό, διότι ποτέ δεν έγινε κατορθωτό να αποκτήσουμε συνδικάτο τύπου, αλλά έχουμε μία διασωματιακή συνεργασία και συναντιόμαστε και συζητάμε τα προβλήματα και προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις. Ένα από τα προβλήματα που μας απασχολεί και θα μας απασχολεί στο επόμενο χρονικό διάστημα είναι ο άνθρωπος πολυμηχάνημα. Το είπε προηγουμένως ο Γιώργος ο Σκυπετζάκης, το έχει θέσει και ο ίδιος και ο πρόεδρος της ΕΦΕ και ο πρόεδρος της ΕΤΕΡ, δηλαδή υπάρχει ο σοβαρός κίνδυνος και στις Ηνωμένες Πολιτείες έχει ήδη αρχίσει να εφαρμόζεται με αφορμή τις ανατροπές που έχουμε μέσω του διαδικτύου, όπου ο συντάκτης ταυτόχρονα καλύπτει ένα γεγονός μέσω του smartphone, το ανεβάζει στο διαδίκτυο, φωτογραφίζει μία εκδήλωση και όλο αυτό συνεχίζεται, βάζει τους τίτλους. Οι εποχές έχουν αλλάξει. Το θέμα είναι εμείς θα μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτό που υπάρχει. Δεν μπορεί ο δημοσιογράφος να είναι και τεχνικός τηλεόρασης, να είναι και τεχνικός ραδιοφωνίας, να είναι και φωτογράφος. Δεν γίνεται. Είναι πρόβλημα στην ποιότητα της δουλειάς του, είναι πρόβλημα ελευθερίας καταρχήν. Ένας άνθρωπος που πιέζεται δεν μπορεί να λειτουργήσει τις περισσότερες φορές. Θέλω να πω ότι έχουμε πει πολλές φορές στο διασωματιακό αυτό που λέει ο σοφός ελληνικός λαός, ότι όταν καίγεται το σπίτι του διπλανού σου, κάποια στιγμή θα έρθει και η δικιά σου ώρα. Και μην νομίζετε ότι οι συντάκτες είμαστε ασφαλείς. Ζούμε μια ζωφερή πραγματικότητα καθημερινά. Δεν λέω μόνο για τις συλλογικές συμβάσεις, δεν είναι μόνο οι θέσεις εργασίας που χάνονται, δεν είναι μόνο τα δελτία παροχής, είναι κατεξοχήν η απλήρωτη εργασία και η ανασφάλιστη εργασία. Όταν ο Γιώργος ο Σκυπετζάκης, γιατί εμείς ευνηδιαστήκαμε για αυτό που έγινε με το θέμα των αδειών εργασίας, ενημέρωσε την Ένωση Συντακτών ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα, καταφέραμε ευνηδιαστικά το πρωί του Σαββάτου να πάρουμε μία απόφαση και να κοινοποιήσουμε εξώδικο και να κάνουμε μία στάση εργασίας και είναι μία ευκαιρία να ευχαριστήσω τους συναδέλφους των τηλεοπτικών σταθμών οι οποίοι κράτησαν αυτή την απεργιακή κινητοποίηση. Διότι σε πολλά μέσα ενημέρωσης είχαν καταφέρει ορισμένοι ιδιοκτήτες να μην υπάρχουν μέλη της ΕΤΙΤΑ, συνάδελφοι. Και ειλικρινά πρόκειται για μέσα ενημέρωσης τα οποία σε ορισμένες φορές έχουν προκαλέσει και προβλήματα στις δικές μας απεργίες των συντακτών. Και όμως οι συντάκτες, παρά τις πιέσεις, στάθηκαν όρθιοι και κράτησαν μια απεργιακή κινητοποίηση σε μια δύσκολη στιγμή πολιτικά, και αυτό γιατί υπήρχε διασωματιακή συνεργασία και είχαμε συντονιστεί. Όταν οι συνάδελφοι όμως μου ζήτησαν να κρατήσουμε εμείς οι συντάκτες την απεργία και την Κυριακή, γνωρίζαμε ότι δεν ήταν εύκολο. Το Σάββατο όμως δώσαμε ένα μήνυμα. Εάν είχαμε το χρόνο, δεν ξέρω τι άλλο μπορούσαμε να κάνουμε. Κάποιοι πόνταραν στον ευνηδιασμό. Θέλω να ξέρουν οι συνάδελφοι της ΕΤΙΤΑ και το ξέρουν ότι η ΕΣΥΑ και οι συντάκτες μέλη της θα είναι πάντα αρρώγια και υποστηρικτές τους. Διότι μαζί δίνουν καθημερινά τη μάχη. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Και πάλι επισημαίνω ότι όποτε μας ζητήθηκε η βοήθειά μας και η συμπαράστασή μας, οι συντάκτες ήμασταν όρθιοι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Θα ήθελα να γίνουν δύο παρεμβάσεις πριν περάσουμε στις ερωτήσεις, πολύ σύντομες, για να έχουμε και τη δυνατότητα μέσω των ερωτήσεων να μπούμε και να μείνουμε λίγο και στο θέμα το οποίο μας αφορά. Εκπροσωπώντας το ΕΠΑΜ, θα γίνει κάποια τοποθέτηση. Εδώ είστε, παρακαλώ. Λοιπόν, θα συμφωνήσω με τη Λιάννα Έφυγε ότι ως συνάδελφοι είμαστε σήμερα εδώ, ως δημοσιογράφος. Όχι κυρίως τηλεοπτικό πρόσωπο, είμαι περισσότερο παιδί του ραδιοφώνου, αλλά και ως παιδί του ραδιοφώνου το πρώτο πράγμα που έμαθα είναι να εμπιστεύομαι τον τεχνικό μου. Και δεν είναι εδώ σήμερα μαζί μας βέβαια. Θυμάμαι την πρώτη μου συνεργασία με τον Δημήτρη τον Καμαρινόπουλο στον Flash. Το ξέρω. Λοιπόν, στην ιδιαίτερη πατρίδα. Λοιπόν, έτσι ένα μικρό... Δεν θα κρατήσω πολύ. Θέλω να πω 2-3 πράγματα, γιατί με πολλά από αυτά που άκουσα συμφωνώ.
Σαφέστατα χρειάζεται αγώνας. Οτιδήποτε διεκδικούμε και για να κατακτηθεί χρειάζεται αγώνας. Εδώ όμως νομίζω πλέον ότι τα πράγματα είναι κάπως διαφορετικά, διότι δεν ζούμε στο περιβάλλον που ζούσαμε στις αρχές του 2000 ή το 1990 ή το 1980 και πάει λέγοντας. Για να γίνεται για να έχουμε ένα συντεχνιακό αίτημα απλά και να το προβάλλουμε και να θεωρούμε ότι θα το διεκδικήσουμε και θα έχουμε αποτελέσματα. Το γεγονός ότι μετεξελίσσεστε σε ανειδίκευτους εργάτες δεν αφορά μόνο εσάς, αφορά και τους δημοσιογράφους. Γιατί εμείς τι έχουμε γίνει? Το πογκρόμ προ λίγο ετών των δημοσιογράφων, τι είχε ως συνέπεια? Όποιος θέλει μπαίνει με 4 εκατοστάρικα, με 3 εκατοστάρικα, με μαύρη εργασία, δηλώνει δημοσιογράφος. Η ενημέρωση είναι βασικός πυλώνας της δημοκρατίας. Μην το ξεχνάμε αυτό. Όπως είναι η δικαιοσύνη, η πρόσβαση στην παιδεία, η πρόσβαση στην υγεία, η πρόσβαση στην εργασία. Αυτό σημαίνει δημοκρατία. Ποιο από αυτά τηρείται σήμερα? Θέλω να πω το εξής, ότι διεκδικήστε, βεβαίως και διεκδικήστε αυτό που σας παίρνουν. Δεν ξέρω αν θα το κερδίσετε. Αλλά ακόμα και αν το κερδίσετε πίσω, με όλα τα υπόλοιπα είμαστε ευχαριστημένοι? Και αυτό είναι το κέριο ερώτημα. Κοιτάξτε τι έγινε στην ΕΡΤ. Ένας αγώνας επί μήνες. Γιατί δεν είχε αποτέλεσμα? Γιατί οι συνάδελφοι στην ΕΡΤ ήμασταν εκεί από την πρώτη μέρα, από το πρώτο βράδυ. Οι συνάδελφοι στην ΕΡΤ, τεχνικοί, δημοσιογράφοι, το προσωπικό, δεν κατάλαβαν το εξής. Ότι αυτός δεν είναι ένας αγώνας δικός τους, καθαρά συντεχνιακός. Είναι ένας αγώνας όλων μας. Τα ίδια αιτήματα πρέπει να έχουμε όλοι. Τα ίδια δεινά υποφέρουμε όλοι. Δεν έχουμε δουλειά. Δεν έχουμε πρόσβαση στην παιδεία. Δεν έχουμε πρόσβαση στην υγεία και τα παιδιά μας φεύγουν μετανάστες. Οπότε εγώ λέω ότι μπορεί ο κ. Παναγιωτόπουλος αύριο μεθαύριο, γιατί προεκλογική περίοδο ζούμε και δεν αναφέρομαι μόνο στις ευρωεκλογές. Ζούμε μια προεκλογική περίοδο. Ακούσαμε χθες τον κύριο Σαμαρά. Θα μας δώσει 550.000 θέσεις εργασίας. Έχει ένα όραμα για την ανάπτυξη. Ξύπνησε και είχε όραμα για την ανάπτυξη ο κύριος Σαμαράς. Και θα μας δώσει 550.000 θέσεις εργασίας. Θα διώξει εσάς, θα διώξει εμένα, θα βάλει από τα 1,5-2 εκατομμύρια ανέργους 550.000 κάπου για 5-6 μήνες, θα τους πληρώσει μετά από 1 χρόνο. Εν τω μεταξύ θα τους έχει πάει και το χαρτί της εφορίας. Τα ξέρετε αυτά, έτσι, όλοι τα ξέρουμε. Λοιπόν, και πάρα πολύ ωραία θα είμαστε. Άρα, το κύριο ζήτημα για μένα, για το ΕΠΑΜ και θεωρώ για όλο τον κόσμο. Ξέρετε, τα τελευταία 2 χρόνια δεν ασκώ τη δημοσιογραφία επαγγελματικά όπως την ασκούσα, παρά το γεγονός ότι μέσα από μια ελεύθερη εκπομπή από το διαδίκτυο μπορώ πλέον ελεύθερα να λέω ό,τι συμβαίνει. Όχι μόνο στην Ελλάδα, στο παγκόσμιο χάρτη. Θα διαφωνήσω με κάτι που άκουσα πριν από τον πρόεδρο, που είπε ότι αυτά συμβαίνουν μόνο στην Ελλάδα. Δεν συμβαίνουν μόνο στην Ελλάδα. Συμβαίνουν παντού. Έτσι. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Συνέβαιναν και συμβαίνουν παντού. Τώρα απλά συμβαίνουν στην πολιτισμένη Ευρώπη. Μην το ξεχνάμε. Συνέβαιναν στην Αφρική και στην Ασία ή στη Λατινική Αμερική. Εμείς ως δημοσιογράφοι και ως τεχνικοί τα μεταδίδαμε. Και τι λέγαμε αμέσως μόλις τα μεταδίδαμε? Δόξα ο Θεός, δεν αφορούν εμάς αυτά που συμβαίνουν εκεί στον τρίτο κόσμο. Λοιπόν, συμβαίνουν πλέον στην πολιτισμένη Ευρώπη. Δεν αφορά μόνο τον Νότο, αφορά όλη την Ευρώπη. Δείτε τι συμβαίνει στη Γαλλία, όπου ζουν πλέον σε πλήρη εξαθλίωση. Με σκηνές μέσα στο Παρίσι πλήρης εξαθλίωσης. Άρα, γιατί έφαγα πολύ χρόνο. Λοιπόν, εντάξει. Άρα, θέλω να εντοπίσω το εξής. Τα αιτήματα είναι κοινά, συνάδελφοι. Δεν είναι συντεχνιακά. Δεν αφορούν μόνο τους τεχνικούς και τους δημοσιογράφους. Δεν αφορά το αν θα κερδίσουμε 1 εκατοστάρικο παραπάνω. Έχουν μειωθεί οι μισθοί μας στο 50%. Οι περισσότεροι είμαστε ανασφάλιστοι με μαύρη εργασία. Τι μπορούμε να πάρουμε πίσω? Αν δεν καταργηθούν όλοι οι μνημονιακοί νόμοι, 440, οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, ποιο θα είναι το μέλλον μας?
και δεν αφορά ένα κλάδο, μας αφορά όλους. Αυτό για μένα πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι και το δικό σας αίτημα. Να καταργηθούν όλοι οι μνημονιακοί νόμοι. Να πάρουμε τη χώρα μας πίσω και να φτιάξουμε ξανά τη ζωή μας. Να διεκδικήσουμε το μέλλον το δικό μας και των παιδιών μας. Τα παιδιά μας τα θέλουμε πίσω. Δεν τα θέλουμε εργάτες στην Νορβηγία, στα Εμιράτα, στην Αγγλία, στη Σουηδία, στη Λατινική Αμερική ή όπου έτσι, πλέον πάνε. Είναι μια ολόκληρη γενιά υποδιωγμό. Έχουμε ευθύνη, γι' αυτό έχουμε ευθύνη. Όλοι μας. Είτε έχουμε παιδιά, είτε δεν έχουμε. Και νομίζω ότι ο αγώνας θα είναι πολύ πιο δυνατός και αν βάλουμε αυτό το αίτημα μπροστά και συνεργαστούμε όλοι, εδώ μέσα η αίθουσα δεν θα χωρούσε τον κόσμο. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να σκεφτούμε και πάνω σε αυτό πρέπει να δουλέψουμε. Στο κοινό αίτημα. Να φύγουν όλοι αυτοί, να αλλάξουμε το πολιτικό σκηνικό και το μπορούμε, ακόμη και με μια ψήφο, έτσι. Και εμείς θα κάνουμε τον αγώνα. Εμείς θα βγούμε όλοι ενωμένοι στο πεζοδρόμιο να καταργήσουμε τους μνημονιακούς νόμους. Αλλιώς θα γίνουμε επέτες για 50 και 100 ευρώ στην ίδια μας τη χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα πάμε σε ερωτήσεις. Θα ζητήσουμε από τον κύριο Προβατάρη να μας κάνει αρκετά μονολογήσαμε. Θα μας πει μια τοποθέτηση σύντομη για να πάμε σε ερωτήσεις και ενδεχομένως μέσω των απαντήσεων θα προκύψουν και άλλα ζητήματα και θα γίνουν και άλλες τοποθετήσεις αμέσως μετά. Απλώς για να σπάσουμε λίγο το μονότονο των μονολόγων. Για ένα λεπτό. Πιο πολύ ορισμένα ερωτήματα θα ήθελα να θέσω και στο τέλος να επιχειρήσω μία-δύο απαντήσεις, δηλώνοντας εξ αρχής ότι εγώ θα είμαι προεκλογικός με την έννοια ότι θα προσπαθήσω να εντάξω και την απάντηση στο μεγάλο θέμα το οποίο σας έφερε σήμερα εδώ, που είναι η κατάργηση των επαγγελματικών σας δικαιωμάτων και της άδειας άσκησης επαγγέλματος μέσα στη γενική πολιτική συγκυρία. Τι ήταν αυτό που μετά από 40 σχεδόν χρόνια, γιατί η διάταξη η συγκεκριμένη του άρθρου 1 καθιερώθηκε με τον νόμο 358 του 1976. Σε λίγο καιρό θα συμπλήρωνε 40 χρόνια ισχύως και μάλιστα προφητικά ο νομοθέτης της μεταπολίτευσης είχε ονομάσει το σχετικό νομοθέτημα περί της βιομηχανίας κινηματογράφου. Δηλαδή είχε αναγνωρίσει και την επιχειρησιακή, οικονομική, αναπτυξιακή διάσταση της πολιτιστικής βιομηχανίας, που στο κάτω-κάτω, δεν χρειάζεται να το πω εγώ, το έχουν πει πολλοί άλλοι εγκυρότεροι πριν από μένα, αποτελούσε και αποτελεί και μια βαριά βιομηχανία της χώρας μας, μαζί με τον τουρισμό. Ο νομοθέτης του 1976 έλεγε ότι η άσκηση του επαγγέλματος του τεχνικού βιομηχανίας, δυστυχώς σας διαβάζω καταργημένη πλέον διάταξη, με τον πολυνόμο, όχι πολυνομοσχέδιο, είναι πλέον δυστυχώς πολυνόμος, είναι 4254 του 2010. Επιτρέπεται ελεύθερα σε όσους έχουν αντίστοιχη άδεια, σύμφωνα με τα οριζόμενα στην επόμενη παράγραφο, η οποία προέβλεπε μια στην πραγματικότητα τυπική διαδικασία στο Υπουργείο Πολιτισμού, με βάση την οποία γινόταν χορήγηση και ανάκληση των αδειών, δεν δινόταν μόνο, μπορούσαν και να αφαιρεθούν, στην οποία καθοριζόταν η διαδικασία αυτή. Μια πολύ απλή διαδικασία, θα έλεγα πολύ ευκολότερη από αυτή που αντίστοιχα, παραδείγματος χάρη, έχουμε εμείς οι δικηγόροι που δίνουμε γραπτές και προφορικές εξετάξεις για να αποκτήσουμε άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Αυτά για τα περί κλειστών και ανοιχτών επαγγελμάτων. Ενδιαφέρουσα όμως δεν είναι μόνο η παράγραφη 1 και 2 αυτού του άρθρου, αλλά σε αυτές που καταργήθηκαν είναι και η παράγραφος 3, η οποία λέει ότι όσοι απασχολούσαν τεχνικούς της βιομηχανίας κινηματογράφου και τηλεόρασης δεν μπορούν, άρα ότι ήταν παράβαση του νόμου και υπήρχαν και συνέπειες από αυτήν, να χρησιμοποιούν πρόσωπα τα οποία δεν είχαν την άδεια της προηγούμενης παραγράφου. Επομένως, δεν καταργήθηκε μόνο αυτή η άδεια και το ότι αυτή συνεπάγεται, αλλά καταργήθηκε και η παραβατικότητα των εργοδοτών που χρησιμοποιούσαν πρόσωπα που δεν είχαν αυτή την άδεια. Επομένως, και εδώ κατά την άποψή μου είναι αυτό που οδήγησε στη μετά 40 χρόνια κατάργηση, δόθηκε πλέον το πράσινο φως για τη χρησιμοποίηση του οποιοδήποτε ανειδίκευτου
και με τις οποιασδήποτε αμοιβές και την οποιαδήποτε συνθήκες απασχόλησης στο συγκεκριμένη εθνική βιομηχανία, δηλαδή στην πραγματικότητα στα μέσα ενημέρωσης. Και εκεί είναι η στόχευση αυτής της ρύθμισης και αυτής της κατάργησης, η οποία πέρασε, το είπε ο πρόεδρος προηγουμένως, ο κ. Κεπετζάκης, με την εξής φοβερή διάταξη από τη Βουλή των Ελλήνων: καταργείται η υποπαράγραφος ήτα του άρθρου 1 του νόμου 4254-2014. Αυτή η μισή αράδα, μετά από 40 χρόνια, σήμανε την κατάργηση των επαγγελματικών δικαιωμάτων ολόκληρων κλάδων και χιλιάδων εργαζομένων στη χώρα μας. Θα έλεγα και χιλιάδων ανέργων που, σπουδάζοντας και πληρώνοντας τις οικογένειές τους για να αποκτήσουν τους τίτλους σπουδών, φιλοδοξούσαν ότι κάποτε θα αποτελούν θα είχαν την νόμιμη άδεια ασκήσεως επαγγέλματος για να μπορούν να μπουν στην αγορά εργασίας. Τώρα, την ίδια στιγμή που έγινε αυτό, κατά την άποψή μου και συμφωνώ με τους προλαλήσαντες, κατά απέτηση της εθνικής εργοδοτικής ομάδας, όχι κατά απέτηση της Τρόικα και γιατί δήθεν βρισκόταν σε αντίθεση με τον νόμο για τα ανοιχτά επαγγέλματα, την ίδια στιγμή που συνέβαινε αυτό, η απέτηση των εργοδοτών ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένη και δυστυχώς τα αιτήματά τους, με αφορμή την ομή παρέμβαση της Τρόικα και των εξωτερικών δανειστών, έχουν αρχίσει ένα μετά το άλλο να υλοποιούνται στα κρίσιμα θέματα που αφορούσαν το δικό μου αντικείμενο, δηλαδή τα εργασιακά δικαιώματα, δηλαδή το εργατικό δίκαιο. Τα δύο σοβαρά και μεγάλα κέρια πλήγματα αποτέλεσε στο δικό σας το χώρο πρώτον η κατάργηση και στο δικό σας το χώρο η κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, τώρα η κατάργηση των επαγγελματικών δικαιωμάτων και το τρίτο που έρχεται είναι η αλλαγή του συνδικαλιστικού νόμου, δηλαδή της δυνατότητας του δικαιώματος και της προϋπόθεσης να κάνει κάποιος απεργία. Για να θυμηθούμε έναν σοφό δάσκαλο του εργατικού δικαίου, αυτό που ξεχωρίζει ένα συνδικαλιστικό σωματείο από έναν εξοραϊστικό σύλλογο ενός Δήμου της Αθήνας, αφού είχαμε δημοτικές εκλογές, είναι δύο δικαιώματα. Το δικαίωμα να κάνει συλλογικές συμβάσεις εργασίας και το δικαίωμα να κάνει απεργία. Χωρίς αυτά τα δύο δικαιώματα, ουσιαστικά κατοχυρωμένα και θεσμικά υπαρκτά, δεν υπάρχει καμία διαφορά ανάμεσα στη συνδικαλιστική οργάνωση και σε έναν φιλοπρόοδο σύλλογο ημιτού. Δηλαδή, μια κοινωνική δραστηριότητα η οποία έχει κάποιους σκοπούς και εκπροσωπεί κάποιους ανθρώπους. Τώρα, να σας πω λίγο μόνο στο δικό. Έγινε κατ' επίκληση, δήθεν μας είπαν από το Υπουργείο ότι η Τρόικα απαιτούσε το σεβασμό των νόμων για την απελευθέρωση των επαγγελμάτων. Ο νόμος όμως αυτός λέει ότι αδικαιολόγητοι περιορισμοί για την άσκηση ενός επαγγέλματος είναι οι συγκεκριμένοι που θα σας αναφέρω. Που θα δείτε ότι στην περίπτωσή μας δεν υπήρχε κανένας τέτοιος αδικαιολόγητος περιορισμός. Περιορισμένος λέει αριθμός δικαιούμενων να ασκήσουν επάγγελμα βάσει εδαφικών ή πληθυσμιακών κριτηρίων. Παράδειγμα, δεν μπορείς να ανοίξεις φαρμακείο εάν υπάρχει μια συγκεκριμένη απόσταση από το φαρμακείο το οποίο ήδη λειτουργεί. Χορήγηση διοικητικής άδειας στη βάση αριθμού δικαιωμένων. Αυτό που λέμε νούμερους κλάουζους, κλειστός αριθμός. Μόνο 100 θέσεις δικαστικών επιμελητών θα προκηρυχθούν φέτος στις σχετικές διαδικασίες ή μόνο 500 άδειες για να ανοίξει κάποιος συμβολογραφικό γραφείο. Γεωγραφικός περιορισμός, ότι στο Λεκανοπέδιο Αττικής μόνο 100 τέτοιες άδειες χορηγούνται με βάση τις ανάγκες υποτίθεται που υπάρχουν. Ελάχιστες αποστάσεις επαγγελματικών εγκαταστάσεων, το είπαμε. Περιορισμός στον αριθμό εγκαταστάσεων ανά επαγγελματία, ότι μπορείς να κάνεις μόνο ένα κεντρικό κατάστημα και μόνο ένα άλλο υποκατάστημα. Δεν μπορείς, παραδείγματος, να έχεις υποκαταστήματα. Δεν είναι η περίπτωσή μας επίσης. Περιορισμός στη διάθεση αγαθών, καμία σχέση. Περιορισμένος νομικής μορφής στην άσκηση δραστηριότητας, ότι μόνο ανοίγοντας, παραδείγματος χάρη, νομόρυθμη εταιρεία μπορείς να ασκήσεις αυτή τη δραστηριότητα. Δεν είναι η περίπτωσή μας. Περιορισμένος περί συμμετοχής σε νομικά πρόσωπα, ότι δεν μπορείς να συμμετέχεις στο Διοικητικό Συμβούλιο ή στις εταιρικές μερίδες μιας ανώνυμης εταιρείας. Επιβολή συγκεκριμένων τιμών, τιμοκαταλόγου, η περίφημη συζήτηση που είχε ξεκινήσει με τα φάρμακα και κόλλημα παράλληλης παροχής υπηρεσιών. Γι' αυτό άλλωστε το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, που αποτελεί τον επίσημο δικηγόρο του ελληνικού δημοσίου, είχε γνωμοδοτήσει
ότι σύμφωνα με το καθεστώς 39-19 του 2011, καμία συμβατότητα δεν υπήρχε ανάμεσα στο επάγγελμα του τεχνικού τηλεόρασης και κινηματογράφου και στη διαδικασία της χορήγησης των σχετικών τυπικών αδειών. Δηλαδή, είχε γνωμοδοτήσει ο δικηγόρος του Ελληνικού Δημοσίου ότι δεν υπήρχε κανένα θέμα κλειστού επαγγέλματος, κλειστών επαγγελμάτων. Ήταν όμως τόσο ισχυρή η πολιτική πίεση και είναι τόσο μεγάλα τα συμφέροντα, τα γνωρίζουμε όλα, και είναι και συμφέροντα διαπλεκόμενα και είναι και συμφέροντα, μου το είπαν και οι φίλοι της ΕΚΤΕΚΤ, που αφορούν και κάποιους μεγάλους παραγωγούς οι οποίοι είναι κρατικοδίαιτοι σε σημαντικό βαθμό μέσα από το σύστημα των χορηγιών και των ενισχύσεων. Δεν είχε καμία σκοπιμότητα ανάπτυξης. Ίσα-ίσα, από ό,τι πληροφορούμε, οι μεγάλες εταιρείες παραγωγών του εξωτερικού στέλνουν κατάλογο με ειδικότητες που θα θέλαν για να στελεχώσουν τις ταινίες τους για να τις γυρίσουν στην Ελλάδα. Άρα, αντιαναπτυξιακή είναι η ρύθμιση αυτή. Δεν έχει καμία σχέση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο ή ακόμα με τα ισχύοντα σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει σχέση με την αναζήτηση, αυτό που έλεγε στην αφίσα του Σπηλιοτόπουλος, τη τουριστικού περιεχομένου αφίσα του, να έρθουν περισσότεροι στην Αθήνα, να γίνει η Αθήνα πόλη γυρισμάτων και μεγάλων παραγωγών. Το πρώτο πράγμα που στέλνουν αυτή η παραγωγή είναι ένα κατάλογο ειδικοτήτων που είναι απολύτως αναγκαίοι. Πολλές από τις ειδικότητες δεν περιλαμβάνονται ήδη στο τυπικό κατάλογο που γνωρίζαμε τα τελευταία 40 χρόνια, για να γυριστεί επαγγελματικά, με επαγγελματικές προδιαγραφές, μια ταινία, για να λειτουργήσει ένα συνεργείο. Και αυτό βεβαίως θα λειτουργήσει ανεμψιακά, διότι στην πραγματικότητα θα χρησιμοποιήσουν για την γυρίσματα στην Ελλάδα, για τα γυρίσματα στην Αθήνα, για τα γυρίσματα στα ελληνικά νησιά, τα δικά του συνεργεία. Επομένως, με ένα σμπάρο πολλά τριγώνια, κατάργηση εργασιακών δικαιωμάτων, κατάργηση ασφαλιστικών δικαιωμάτων, είσοδος πλήρους ελαστικοποίησης της αγοράς εργασίας, είτε με τη μορφή ανειδίκευτων εργαζομένων, είτε με τη μορφή δανειζομένων, αυτή είναι η τελευταία μεγάλη μόδα, από γραφεία προσωρινής απασχόλησης. Πέμπτον, εκβιασμός τους ήδη εργαζόμενους, τους έμπειρους και τους συνδικαλισμένους, και επομένως απουσία συνδικαλιστικής δράσης και εκβιασμό για απεργοσπαστικό μηχανισμό σε οποιαδήποτε στεγαστική κινητοποίηση. Καμία μέρημνα για θέματα συνθηκών ασφαλείας. Δεν είναι τυχαίο που όλο αυτό το ξύλωμα ξεκίνησε με την μη διασφάλιση των διμερών συνεργείων, παρά το γεγονός ότι αυτό επιβαλόταν με ρητόρο ισχύουσα συλλογική σύμβαση εργασίας, και στον χώρο των τεχνικών της τηλεόρασης είναι ένα πολύ κρίσιμο θέμα που έχει οδηγήσει και σε ανθρώπινες ζωές και σε ανθρώπινη ακεραιότητα. Κατάργηση της εκπαίδευσης και των θεσμών της εκπαίδευσης, διότι όταν δεν έχει και επαγγελματική στόχευση, όταν δεν έχει επαγγελματική διέξοδο, προστεί τα έξοδα μιας δαπανηρής, αν και δημόσιας εκπαίδευσης, και ό,τι αυτή συνεπάγεται, με το να σπουδάσει κάποιο παιδί εκτός της πόλης που γεννήθηκε και η οικογένεια να δανειστεί για να δώσει τίτλους σπουδών. Προφανές και εξασφάλιση ανειδίκευτο εργάτη πολλαπλών καθηκόντων, ο οποίος θα τα κάνει όλα και δεν θα λέει όχι σε τίποτα και θα είναι πάρα πολύ φτηνός και δεν θα έχει κανένα κόστος. Και επίσης, σε σχέση με τον προσδιορισμό της αγοράς εργασίας, αποκλεισμό ενός μεγάλου μέρους ανθρώπων που είχαν τη γνώση, την εμπειρία και την ικανότητα για να έχουν κρίσιμες θέσεις απασχόλησης και να μπορούσαν να εξασφαλίσουν τουλάχιστον προς το βιοπορισμό. Επομένως, υπαγορευμένη από εθνικά, επιχειρηματικά και πολιτικά συμφέροντα ήταν αυτή η ρύθμιση. Δεν πρέπει να έχουμε καμία αυταπάτη. Χρησιμοποιήθηκε το όχημα της κατάργησης των δήθεν κλειστών επαγγελμάτων και βρήκε φυσικά πρόθυμη ένα εθνικό κοινοβούλιο, το οποίο, όπως άλλωστε έχουν ομολογήσει πάρα πολλά μέλη του, ποτέ δεν έχει διαβάσει ή δεν πρόλαβε να διαβάσει ή δεν κατάλαβε, αφού διάβασε, αυτά τα οποία ψήφισε και μπορούν να αφορούν τις ζωές όλων σας. Τελειώνοντας, σε αυτό που υπάρχει στο πολιτικό, είναι προφανές ότι η ανατροπή τέτοιων ρυθμίσεων δεν είναι έργο ή δεν είναι κυρίως έργο μόνο νομικών δικαστικών αγώνων. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό μόνο επικουρικά θα πρέπει να το σκεφτείτε και θα πρέπει να είναι μέσα στους προβληματισμούς σας. Όχι ότι δεν έχουν τη δική τους χρησιμότητα, αλλά όπως βλέπετε, από πολιτικά και οικονομικά συμφέροντα εκπορεύτηκαν αυτές οι καταργήσεις. Πολιτική πρέπει να είναι η μάχη για την ανατροπή και την κατάργηση. Εγώ θα έλεγα με τόνους έτσι προεκλογικούς ως προς το χρόνο ότι έχουμε όλοι οι Έλληνες πολίτες μια καλή αφορμή σε λίγα 24 ώρα, γιατί γνωρίζουμε τους ηθικούς και φυσικούς αυτουργούς αυτής της επίθεσης, της ανελαίητης επίθεσης, τα εργασιακά δικαιώματα, και από εκεί και πέρα βέβαια τα σωματεία, οι ενώσεις με πλατιά μέτωπα και πλατιές συμμαχίες έχουν τη δυνατότητα να αποδείξουν ότι μπορούν να τιμούν τα δύο πράγματα τα οποία μπορούν να ξεχωρίζουν, δηλαδή την υπεράσπιση των συλλογικών δικαιωμάτων και το δικαίωμα της απεργίας.
Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Για να σπάσουμε λίγο... καταρχήν να καλωσορίσουμε τον Δημήτρη τον Καμαρινόπουλο, πρόεδρο των τεχνικών ραδιοφώνου. Να πάμε σε ερωτήσεις. Ανακοινώθηκε ότι ήσουν στη Σπάρτη.